να σας θυμίζει. Ένα ευγενικό παιδί που προσπαθεί να είναι εντάξει στις υποχρεώσεις του και που στο σχολείο έρχεται αντιμέτωπο με τα θηρία. Το κόμικ το δημιούργησε ο φίλος μας ο Μάλκομ στη Σκωτία για να μιλήσει για ένα φαινόμενο που είναι πια παγκόσμιο. Μπούλινγκ. Ηλεκτρική, ψυχολογική και σωματική βία στα σχολεία. Δεν παίζεις, δεν γελάς, ανέχεσαι και δεν γελάς. Ένα παιδί της συνοικίας του σαν όλα τ' άλλα. Στη γειτονιά του όμως έξω δεν έπαιζε μπάλα. Η βία στο σπίτι ήταν συνήθες φαινόμενο. Από τον πατέρα στη μάνα και από τη μάνα στον επόμενο. Έτσι κι αυτός ήταν κρίκος στην αλυσίδα. Από το σπίτι στο σχολείο λες και στα μάτια του το είδα πως ήτανε δέκτης μα ήτανε και πομπός. Αφού τα ψυχικά τραύματα ήτανε έμφανη σαφώς. Κι αυτή η αίμονη ήσυχο δεν θα τον αφήσει. Διάλεξε άλλη από τον άνταπη σε κάποιον λύση. Έπρεπε κάποιος να βιώσει ό,τι έχει ζήσει. Κι όσοι μαθητής του ήταν η άμεση λύση γι' αυτό. Ναι, κι από θύμα έγινε θήτης. Κι ό,τι έπρατε το έκανε δίχως να έχει τύψεις. Είναι φαινόμενο, χαράζει συνειδήσεις. Και συμβαίνει μονάχα αν τα αγνοήσεις. Τι θα θέλεις να πεις στα παιδιά που κάνουν τους μάθητες σου που λες? Να ενωμήσουν λίγο, γιατί η ζωή δεν είναι να είσαι κάποιος, η ζωή δεν είναι να αγωνίζεσαι και να καταφέρεις κάποια πράγματα μέσα αυτού, μέσα των αγώνων σου. Δεν μ' αρέσει το σχολείο, εγώ φοβάμαι να πηγαίνω, είμαι μόνο στο θρανείο. Νιώθω τους γύρω μου αρπάκτικα σε ζούγκλα. Στην ουσία είμαι το αίμα και αυτοί κάνουν τα κουνούπια. Με λένε αντώνυμα, δεν με ξέρει κανείς. Ζωγραφίζω το μέλλον μου ώστε να γίνω ποιητής. Και αυτοί μου γκρεμίζουνε τα όνειρα. Κι εγώ θυμάμαι φάτσες, όνομα και πόνιμα. Όλο ανέχομαι, καταπίνω τα πάντα. Και κάνω τον μαλάκα όταν μου κλέβουνε τα φράγια στη Μυρτό. Όλο με κάνουνε ρεζίλι. Ας έρθει ο Χριστάκης επιτέλους να με δίνει. Λοιπόν βαρέθηκα πλέον και σοβαρεύτηκα. Και έβαλα ως στόχο να πετρώσω κάθε μέδουσα. Και εδώ τα νεύρα συσσωρεύτηκα. Το καλό και το κακό στη μίξη μέσα το έπνιξα. Στη μίξη μέσα το έπνιξα.